F-112 Superfast δεν είναι επαναστατική, τουλάχιστον όχι με την έννοια που η F-12 ξεχωρίζει από την 599. Ωστόσο, έχουν εξελίξει τόσο πολύ τον κινητήρα, την ανάρτηση, το σύστημα διεύθυνσης, την αεροδυναμική και τα ηλεκτρονικά, ώστε να θεωρείται καινούριο αυτοκίνητο. Χωρίς να αλλάξουν φυσικά οι αναλογίες, η εξωτερική σχεδίαση έχει γίνει πιο αιχμηρή. Κάθε επιφάνεια έχει πάρει την τελική της μορφή στη σύραγγα, εξυπηρετώντας το σύνθετο αεροδυναμικό κόνσεπτ. Και τι σύνθετο? Διότι ας πούμε έπρεπε να ανταποκριθούν στην αυξημένη ανάγκη ψήξης του ισχυρότερου κινητήρα, χωρίς να μεγαλώσουν οι διαστάσεις του ψυγείου. Η ποιότητα κατασκευής ξεπερνά το τέλειο, όπως αυτό παράγεται από γερμανικά ρομπότ. Κάθε κομμάτι της καμπίνας είναι εφηνυρισμένο στο χέρι από τεχνίτες που η ζωή τους είναι να δίνουν ψυχή στο αφράτο δέρμα, στο αλουμίνιο και στο ανθρακόνημα. Η μεγαλύτερη αλλαγή είναι μάλλον το σύστημα διεύθυνσης. Για πρώτη φορά έχει την ηλεκτρική κρεμαγέρα της Ferrari και ήταν απαραίτητη για να συνδυαστεί με την τετραδιεύθυνση. Είναι ένας τρόπος, όπως λέει η Ferrari, ουσιαστικά να μεταβάλει στο μεταξώνιο. Στις γρήγορες καμπές που οι τροχοί στρίβουν προς την ίδια κατεύθυνση, έχεις μεγαλύτερη σταθερότητα και στις αργές το αυτοκίνητο είναι πιο κοντό και πιο πρόθυμο να κλείσει την κορυφή. Σε συνδυασμό με το νέο αλγόριθμο για τα μαγνητορροϊκά αμορτισέρ και τα νέα ηλεκτρονικά, έχει γίνει πολύ πιο φιλική στα κλειστά κομμάτια και στη βροχή. Ο Έντζο είχε δώσει μια υπόσχεση στην ανθρωπότητα. V12 για πάντα. Και μάλιστα ατμοσφαιρικός, με καταβολές από τη Φόρμουλα 1 σαν αυτό εδώ, με συμπίεση, με ήχο που ξεσπάει στις 9.000. Απίστευτο το κυβότιο. Έχουν μειώσει κατά 30% την απόσταση από το πάντλ μέχρι το γρανάζι. Αλλά δεν είναι μόνο αυτό, είναι ο απόλυτος κοφτός τρόπος που κάνει τις αλλαγές. Το μοτέρ είναι ασύλληπτο. Έχουν κάνει στο μεταξύ και 6% πιο κοντές τις σχέσεις και έχουν πυκνώσει την κλιμάκωση. Έχουν ανεβάσει τον κόφτη 300 στροφές και την υποδύναμη 60 άλογα. 800 στρογγυλά πλέον. Έχει εκπληκτική απόκριση στον γκάζι και το πλαίσιο. Ακούεις αυτά τα πολύ μικρά πατάς, ελπίζω να ακούγονται. Τρομερή ανάρτηση. Έχει, όπως όλες οι Ferrari και η Αλφα Ρωμαίο τελευταία, αυτό το κουμπί που ουσιαστικά μαλακώνει μια ρύθμιση στα αμορτισέρ σε σχέση με το υπόλοιπο πρόγραμμα οδήγησης. Τώρα εδώ είναι απαραίτητο. Καταπίνει τις ανομαλίες σαν αυτοκίνητο WRC. Λένε ότι το ηλεκτρικό τιμόνι έχει χάσει κάτι σε αίσθηση σε σχέση με την παλιά υδραυλική κρεμαγέρα. Δεν θα το έλεγα. Στην αρχή όντως σου φαίνεται πιο ελαφρύ, αλλά όσο πιέζεις αρχίζεις και επικοινωνείς. Το μπροστινό είναι απίστευτο, έχει τρομερή ακρίβεια. Νομίζω ότι οδηγεί σε ένα μικρό GTI, μικρό. Και έχεις μπροστά σου όλη αυτή την τεράστια μούρη. Πάει ακριβώς εκεί που του ζητάς. Δεν νιώθεις ποτέ αδράνεια. Είναι ο ορισμός της mid-front αρχιτεκτονικής. Αυτό το κατέβασμα, όλα τα λεφτά. Μπορείς να τις κατεβάζεις μία-μία, αλλά όταν κρατάς παρατεταμένα τραβηγμένο το πάντλ, μπορείς σε ένα δευτερόλεπτο να κατεβάσει 3 μαζί. Έχουν κάνει τρομερή δουλειά με τα ηλεκτρονικά. Παλιά λέγαμε ότι τις Ferrari τις φτιάχνουν γραφικοί ηλικιωμένοι τεχνίτες με το σφυράκι, με παραδοσιακά εργαλεία, τώρα τις φτιάχνουν χακεράδες. Τα ηλεκτρονικά είναι αδιανόητα πώς βάζουν τη δύναμη στο δρόμο σε αυτές εδώ τις συνθήκες. Σπασμένη άσφαλτος, βρεγμένη,
800 άλογα και κίνηση μόνο πίσω και όμως μπορείς να πηγαίνεις γρήγορα. Είναι τρομερή διαχείριση της δύναμης. Έχει το SSC 5ης γενιάς, το σύστημα αυτό που επιτρέπει ένα μικρό γλίστριμα της ουράς όσο χρειάζεται για να συνδυάζεις την ουσία με την οδηγική απόλαυση. Και το e-diff βέβαια, το καλύτερο ενεργό διαφορικό σε αυτοκίνητο δρόμου, με διαφορά. Ο Οδυσσέας Ελίτης είχε πει ότι αν αποσυνθέσει στην Ελλάδα, στο τέλος θα μείνει μια ελιά, ένα μπέλι και μια βάρκα. Το ίδιο θα μπορούσε κάποιος να πει και για τη Ferrari και τον ατμοσφαιρικό V12. Η 812 είναι ο επόμενος κρίκος στην αλυσίδα του DNA του Maranello.